Λοιπόν, σήμερα εορτασμός του Αγίου Μινά, βέβαια κάτω από ιδιαίτερες συνθήκες. Σήμερα το πρωί από τις 8 μέχρι και τις 11 μεταδόθηκε τηλεοπτικά σε απευθεία σύνδεση μέσα από τον όμιλο της Κρήτη TV η πανηγυρική θεία λειτουργία προς τη μήνυ βέβαια του πολιούχου του Ηρακλείου του Αγίου Μινά. Πάμε να παρακολουθήσουμε ένα χαρακτηριστικό βίντεο, να μπούμε λίγο στο κλίμα της συζήτησης που θα ακολουθήσει. Ο Άγιος Μινάς γιορτάζει και μαζί του γιορτάζει το Ηράκλειο και ολόκληρη η Κρήτη. Ο Καβαλάρης Άγιος, προστάτης της πόλης, η οποία τιμάει με λαμπρότητα τη μνήμη του τη μέρα που ιστορικά τοποθετείται το μαρτύριό του επί Διοκλητιανού, μεγαλομάρτης και θαυματουργός, κυριαρχεί στη ζωή του Ηρακλείου εδώ και αιώνες. Είναι ο Άγιος που περιγράφει με τόσο κλαφυρό τρόπο ο Νίκος Καζαντζάκης, η ελπίδα ανθρώπων που ζητούν τη βοήθειά του. Ο Άγιος όλων των Ηρακλειωτών που ανάβουν καθημερινά ένα κερί στη χάρη του. Ποιος όμως ήταν ο Άγιος Μινάς? Ο Άγιος Μινάς γεννήθηκε στην Αίγυπτο στα μέσα περίπου του 3ου αιώνα μετά Χριστόν από γονείς ειδωλολάτρες. Ωστόσο, το ειδωλολατρικό περιβάλλον στο οποίο μεγάλωνε δεν κατάφερε να σκληρύνει την καρδιά του, η οποία όταν ήρθε η στιγμή σκύρτησε, ακούγοντας τη φωνή του Θεού, και έτσι ο έφηβος ακόμα Μινάς έγινε χριστιανός. Μεγαλώνοντας, επέλεξε να καταταχθεί στο Ρωμαϊκό στρατό, στο υπηκό τάγμα των Ρουταλικών, υπό τη διοίκηση του Αργυρίσκου. Η πρώτη και κρίσιμη στιγμή κατά την οποία ο Άγιος Μινάς κλήθηκε να πει το μεγάλο ναι ή το μεγάλο όχι ήταν όταν του ζητήθηκε να συμμετάσχει στις διώξεις των χριστιανών. Ο Άγιος δεν άντεξε, προτίμησε τη συντροφιά των θηρίων της φύσης σε ένα βουνό από τη συντροφιά των εξαγριωμένων ειδωλολατρών. Σε ηλικία περίπου 50 ετών και μετά από μια θεία αποκάλυψη ότι είχε φτάσει η ώρα του μαρτυρίου, κατέβηκε στην πόλη σε μέρα ειδωλολατρικού πανηγυριού και με παρησία ομολόγησε τον Χριστό ως τον ένα και αληθινό Θεό. Συνελήφθη και οδηγήθηκε στον Πύρο, τον διοικητή της πόλης. Εκεί μίλησε με θάρρος και αποκάλυψε το όνομα, την καταγωγή, το στρατιωτικό του παρελθόν και φυσικά διακήρυξε με τόλμη και επιμονή την πίστη του στο Χριστό. Οδηγήθηκε στη φυλακή και βασανίστηκε. Αποκεφαλίστηκε την 11η Νοεμβρίου και έτσι η ψυχή του πέταξε χαρούμενη προς τον Σωτήρα Χριστό, τον οποίο τόσο επόθησε ο Άγιος και για τον οποίο θυσιάστηκε. Ο ναός του Αγίου Μινά είναι ένας από τους μεγαλύτερους ναούς των Βαλκανίων και της Μέσης Ανατολής. Μεγάλο είναι και το θαύμα που έκανε ο Άγιος Μινάς την ημέρα του Πάσχα του 1826, την ώρα ακριβώς που διαβαζόταν το Ευαγγέλιο και έσωσε τους κατοίκους του Μεγάλου Κάστρου. 18 Απριλίου 1826. Οι Τούρκοι νόμιζαν πως ήταν η κατάλληλη ευκαιρία για να χτυπήσουν. Θα τους έβρισκαν όλους μαζεμένους να παρακολουθούν την ακολουθία της Αναστάσεως μέσα στο Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Μινά. Το σχέδιο είχε καταστρωθεί και στην παραμικρή του λεπτομέρεια. Την ώρα ακριβώς που διάβαζε το Ιερό Ευαγγέλιο ο Μητροπολίτης Καλίνικος, ξαφνικά ακούστηκε η κλαγή των όπλων. Οι Τούρκοι ήταν έτοιμοι για σφαγή, μα ξαφνικά ένα στραφτερό φως πλημμύρισε την εκκλησία από τη μια άκρη ως την άλλη. Ένας αξιωματικός με σεβάσμια μορφή φάνηκε καβάλω στο άσπρο λογό του. Πολλοί λένε ότι έμοιαζε με τον αρχηγό των Τούρκων, τον Αγιά Αγά. Όμως οι Τούρκοι κατάλαβαν ότι ήταν ο Άγιος Μινάς, που φάνηκε για να σώσει τους χριστιανούς. Αυτοί ήταν που διέδωσαν και το θαύμα. Ο Άγιος Μινάς είναι πουλούχος του Ηρακλείου Κρήτης, της Καστοριάς, της Ελευθερούπολης Καβάλας και της Αλαμίνας. Λοιπόν, θεωρήσαμε βέβαια έτσι αναγκαίο να μοντάρουμε αυτό το βιντεάκι, το οποίο επιμελήθηκε η Εύη Ισπανού, για να μπούμε λίγο στο κλίμα της συζήτησης, όπως προείπα. Θα μιλήσουμε με τον κύριο Παναγιώτη Ασημακόπουλο, θεολόγο. Κύριε Ασημακόπουλε, τι κάνετε, καλησπέρα, χρόνια πολλά για την ημέρα. Καλησπέρα κύριε Παναγιώτοπουλε. Χρόνια πολλά σε όλους μας και φυσικά στην πόλη του Ηρακλείου. Βέβαια, λοιπόν, να γυρίσουμε αρκετά χρόνια πίσω, να μας δώσετε κάποια ιστορικά στοιχεία που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον και να ξεκινήσουμε λίγο για ποιους λόγους θεωρήθηκε πολιούχος και προστάτης του Ηρακλείου Αγίος Μινάς. Το βασικό περιστατικό είναι αυτό που ανέφερε η κυρία Σπανού λίγο νωρίτερα στο βίντεο που επιμελήθηκε. Είναι η αποτροπή της σφαγής των χριστιανών το 1826 από τους Τούρκους με την θαυματουργική εμφάνιση του Αγίου Μινά. Όπως πολύ σωστά ανέφερε, οι Τούρκοι θεώρησαν ότι αυτός ήταν ο διοικητής τους και γι' αυτό σταμάτησαν τη σφαγή. Η γιορτή του Αγίου Μινά υπήρχε νωρίτερα στο Ηράκλειο και ήταν ο προστάτης της συντεφιλής. Χρόνια της Ενετοκρατίας. Τότε μάλιστα, ας το πούμε έτσι, συναγωνιζόταν με έναν άλλον Άγιο της Δυτικής Εκκλησίας που γιορτάζει την ίδια μέρα. Στις 11 Νοεμβρίου οι Δυτικοί, οι Ενετοί, γιορτάζαν τον Άγιο Μαρτίνο.
Εκείνη την ημέρα άνοιγαν τα νέα τους κρασιά, κάτι αντίστοιχο δηλαδή με την εορτή του Αγίου Γεωργίου του Μεθυστή που υπάρχει ακόμα και σήμερα στην Κρήτη 8 μέρες πριν. Οι βαρελάδες στο Ηράκλειο είχαν τον Άγιο Μινά, επικράτησε η γιορτή του Αγίου Μινά. Ήταν δηλαδή ένας, ας το πούμε, συντεχνιακός, αν μπορούμε να το ονομάσουμε έτσι, Άγιος, ένας προστάτης δηλαδή μιας συντεχνίας ουσιαστικά, για να μην παρεξηγηθεί ο όρος. Και στη συνέχεια έγινε προστάτης όλου του Ηρακλείου. Αυτό που βέβαια επισφράγησε την απόφαση των Ηρακλειωτών να είναι ο πολιούχος της πόλης τους είναι το περιστατικό που είπαμε, την αποτροπή της φαγής των χριστιανών το Πάσχα του 1826. Βέβαια, έχουμε βέβαια και, και τη βόμβα η οποία δεν εξεράγει κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σωστά, μπροστά από το μεγάλο ναό του Αγίου Μινά. Ένα περιστατικό βέβαια το οποίο έχει αποτυπωθεί και μέσα από χειρόγραφα της εποχής. Μάλλον πολλοί μπορεί να την έχουν δει, δεν ξέρω αν την έχουν προσέξει. Η βόμβα αυτή υπάρχει σωστά ακόμα και σήμερα, παροπλισμένη βέβαια. Όπως κοιτάζουμε τον Άγιο Μινά, στο αριστερό μέρος της εκκλησίας, στον προάβλιο χώρο. Ακριβώς. Και τη δική τους ιστορία έχουν τόσο μικρός ναός του Αγίου Μινά, ο οποίος κτίστηκε επί ενετών, αν δεν κάνω λάθος και θέλω να με διορθώσετε, όπως και ο μεγάλος ναός κατά την περίοδο της Τουρκοκρατίας. Ο ναός του Αγίου Μινά χτίστηκε, ο μικρός Αγίου Μινά χτίστηκε επί των ενετών. Ναι. Και υπάρχουν δύο χειρόγραφα. Αρχικά τον ανέφεραν ως ναό της Παναγίας της Παντάνασας. Αλλά όμως και σε ένα άλλο χειρόγραφο υπάρχει και ως ναός του Αγίου Μινά. Μάλλον εορτάζονταν και οι δύο, και η Παναγία δηλαδή και ο Άγιος Μινάς. Επικράτησε η γιορτή του Αγίου Μινά. Μετά, όταν χτίστηκε η Μεγάλη Εκκλησία, ο μικρός ναός ονομάστηκε Μικρός Άγιος Μινάς και η Μεγάλη Εκκλησία που όλοι ξέρουμε είναι ο καθεδρικός ναός, ο κεντρικός ναός του Ηρακλείου, που είναι και, όπως είπαμε, ο πολιτικός της πόλης. Κύριε Σημακόπουλε, συνομιλείτε καθημερινά και γνωρίζω, γιατί έχουμε πραγματοποιήσει και άλλη εκπομπή μαζί από την εποχή του Direct πριν από κάποια χρόνια εδώ στην Κρήτη TV, ότι είστε και κοντά με τους μαθητές σας. Πώς αντιλαμβάνονται τους Αγίους και πολύ περισσότερο πώς αντιλαμβάνονται τη σχέση του Ηρακλείου, της πόλης τους, με τον Άγιο Μινά? Την αντιλαμβάνονται αρκετά καλά, δηλαδή με την έννοια ότι είναι, ας το πούμε έτσι, στο αυτόματο διανοητικό τους ή πνευματικό DNA, ότι δηλαδή γιορτάζει ο Άγιος Μινάς, είναι κάτι συγκεκριμένο, είναι ένα πρόσωπο, τον γνωρίζουν, όπως γνωρίζουν και τους Αγίους. Το κακό, ας το πούμε έτσι, το οποίο είναι γενικότερα όλης της κοινωνίας μας, δηλαδή δεν έχει να κάνει με τους μαθητές, είναι ότι αυτή η σχέση αρκετά συχνά είναι δύσκολο να περάσει σε βιωματικό επίπεδο. Και τι εννοώ με αυτό? Υπάρχει μια δυσκολία να καταλάβουμε ένα βασικό, μια βασική διδασκαλία του χριστιανισμού και κυρίως της Ορθοδοξίας, ότι η σχέση μας με τον Θεό είναι προσωπική. Γιατί ο Θεός είναι πρόσωπο. Και μάλιστα πέρα από την έννοια αυτή, αυτή η προσωπική σχέση εννοείται ότι είναι πολύ πιο άμεση, ας το πούμε έτσι, και στους Αγίους. Γι' αυτό και όταν, ας πούμε, επικαλούμαστε έναν Άγιο ή την Παναγία, δεν λέμε Παναγία, λέμε Παναγιά μου, Παναγία μου, δηλαδή δική μου Παναγία. Και μάλιστα και οι πολλές εικόνες που υπάρχουν της Παναγίας, αλλά και άλλων Αγίων, δείχνουν αυτή την ιδιαίτερη σχέση, ότι υπάρχει ένα χαρακτηριστικό, ας πούμε, που κάποια τοπική κοινωνία ή κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο θέλει να αποτυπώσει σε μια συγκεκριμένη Παναγία ή σε μια συγκεκριμένη εικόνα, ή και στους Αγίους αυτό συμβαίνει. Αυτό νομίζω είναι κάτι το οποίο καλούν να το τονίζουμε κάθε φορά. Δηλαδή, όταν υπάρχει μια εορτή όπως σήμερα, βέβαια, σήμερα οι μαθητές δεν τη γιορτάζουν και τόσο πολύ με την έννοια της αργίας από το σχολείο, γιατί λόγω καραντίνα ουσιαστικά τα σχολεία είναι κλειστά από την Παρασκευή. Απλά η διαφορά για τους μαθητές κυρίως είναι ότι σήμερα δεν μπήκανε μπροστά στον υπολογιστή 5-6 ώρες να στηθούν και να κάνουμε τα μαθήματα με το WebEx. Όμως νιώθουν αυτή την έννοια ότι δηλαδή σήμερα είναι ο πολιούχος Άγιος της πόλης, οπότε σήμερα δεν έχω μάθημα. Αργότερα μπορεί να συμβαίνει αυτό στη δουλειά τους. Καλό είναι λοιπόν όσο μπορούμε, όποιοι μπορούμε και θέλουμε να τονίζουμε λίγο αυτή την προσωπική σχέση. Και ίσως είναι και καλό με αφορμή την εορτή του Αγίου Μινά, όπως πολύ μάλιστα ωραία και το βίντεο βέβαια μας οδήγησε, να δούμε και κάποια βιογραφικά στοιχεία, μάλιστα, κάποια σχέση με τη. Κυρία Σημακόπουλε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Μάλιστα, λοιπόν.